Ευχαριστούμε πολύ τον καθηγητή Χαντ και τώρα να περάσουμε στην επόμενη μιλητριά μας που είναι η κυρία Ευγενία Μονολίδου. Η κυρία Μονολίδου είναι συνθέτρια συμφωνικής μουσικής και από το 2017 είναι και διευθύντρια της ελληνικής αγωγής. Είναι σχολή αφιερωμένη στη βιωματική και ενεργητική διδασκαλία των αρχαίων ελληνικών σε παιδιά και σε ενήλικες. Έχει αναπτύξει καινοτόμα προγράμματα σπουδών που ενσωματώνουν τη μουσική, το θέατρο και τις καστικές τέχνες στη γλωσσική εκπαίδευση και συνεργάζεται με πανεπιστήμια και θεσμούς διεθνώς. Συμμετέχει σε επιστημονικά συνέδρια ανά τον κόσμο και προωθεί τη διδασκαλία των κλασικών σπουδών από την παιδική ηλικία ως μέσο καλλιέργειας γλωσσικής συνείδησης και πολιτισμικής κατανόησης. Η ομιλία της θα εξετάσει την ελληνική γλώσσα ως εργαλείο διαμόρφωσης σκέψης, παιδείας στον σύγχρονο κόσμο, αναδεικνύοντας τη διαχρονική της παρουσία και τη συμβολή της στη διαμόρφωση ενιών. Κυρία Μονολίδου, είμαστε έτοιμοι να σας ακούσουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλησπέρα σας και από εμένα. Να σας συγχαρώ και προσωπικά, να σας ευχαριστήσω για την εμπιστοσύνη σας και να σας συγχαρώ για την ωραία ιδέα, την ωραία πρωτοβουλία και την άψογη υλοποίησή της. Αξιότιμε κύριε Πρέσβη, αξιότιμη κυρία Μελέτη, αξιότιμοι κύριοι και κυρίες Ευρωβουλευτές, κύριε μόνιμα αντιπρόσωπε της Ελλάδος στην UNESCO, εκλεκτοί προσκεκλημένοι. Πριν από χιλιάδες χρόνια, σύμφωνα με την αρχαία ελληνική παράδοση, η Ευρώπη, κόρη του βασιλιά της Φινίκης Αγίνορα, απήχθη από τον Δία, ο οποίος, μεταμορφωμένος σε λευκό ταύρο, τη μετέφερε από την Τύρο στην Κρήτη. Από την ένωσή τους γεννήθηκε ο Μίνωας, ο Ραδάμανθης και ο Σαρπηδόνας. Η Ήπειρος έλαβε το όνομά της από αυτή τη μορφή της μυθολογίας, της οποίας το όνομα Ευρώπη υποδηλώνει μια κόρη με μεγάλα μάτια και συμβολίζει μια ευρεία οπτική που αγκαλιάζει τον κόσμο στο σύνολό του. Οι μύθοι, βαθιά ριζωμένοι στην αρχαία ελληνική σκέψη, λειτουργούν ως συμπυκνωμένη μορφή γνώσης, γεμάτη συμβολισμούς και ερμηνευτικούς κώδικες. Ο μύθος της Ευρώπης, για παράδειγμα, αποτυπώνει ήδη από την αρχαιότητα την έννοια της μετακίνησης, της συνάντησης πολιτισμών και της γέννησης ενός νέου κόσμου μέσα από τη διασταύρωση ανθρώπων, ιδεών και παραδόσεων. Ο Παλέφατος, συγγραφέας του 4ου π.Χ. αιώνος, στο έργο του «Περιαπίστων», προτείνει μια ορθολογική ερμηνεία του μύθου. Δεν υπήρξε, λέει, θεϊκή μεταμόρφωση, αλλά ένας γνώσιος πολέμαρχος ονόματι Ταύρος, ο οποίος, νικώντας την Τύρο, μετέφερε αιχμαλό του στην Κρήτη, μεταξύ των οποίων και την Ευρώπη. Η ιστορική πραγματικότητα, μέσα από τη συλλογική μνήμη και την υπερβολή, μετασχηματίστηκε σε μύθο, όπως συχνά συμβαίνει όταν τα γεγονότα μεταδίδονται από γενιά σε γενιά. Όποια ερμηνεία κι αν υιοθετήσει κανείς, η Ευρώπη φέρει έως σήμερα 3 θεμελιώδη στοιχεία. Τη μνήμη ενός κοινού παρελθόντος, τη συνύπαρξη και αλληλεπίδραση πολιτισμών και τη γλώσσα που συνέδεσε τα στοιχεία αυτά και μέσα από μύθους, σαν κι αυτόν, γεννήθηκαν λέξεις και τρόποι σκέψης που διαμόρφωσαν το δυτικό πολιτισμό. Έναν πολιτισμό που αναδύθηκε μέσα από μετακινήσεις και συναντήσεις, από ιδέες και λέξεις που διέσχισαν θάλασσες και αιώνες. Με τρόπο ανάλογο πορεύτηκε και η ελληνική γλώσσα. Διέσχισε το χρόνο, απορρόφησε και διέδωσε πολιτισμικά στοιχεία, γονιμοποιώντας μέχρι σήμερα την ανθρώπινη σκέψη. Η ελληνική γλώσσα επέτρεψε στον άνθρωπο να ορίσει και να αναλύσει, να μεταδώσει έννοιες με ακρίβεια και βάθος. Υπηρέτησε τη φιλοσοφία, την επιστήμη, τη ρητορική και την ηθική, συμβάλλοντας αποφασιστικά στη διαμόρφωση του ευρωπαϊκού πνεύματος. Για περισσότερο από μία χιλιετία, από την ελληνιστική περίοδο μέσω της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας και του Βυζαντίου έως την Αναγέννηση, η ελληνική υπήρξε γλώσσα παιδείας και υψηλής καλλιέργειας. Ρωμαίοι συγγραφείς όπως ο Κικέρον και ο Κουίντιλιανός τη μελέτησαν συστηματικά. Οι Βυζαντινοί λόγοι τη διέσωσαν και οι ανθρωπιστές της αναγέννησης τη θεώρησαν κλειδί για την πνευματική αναγέννηση της Ευρώπης. Χωρίς αυτή την παράδοση δεν θα υπήρχε ούτε το φιλελληνικό κίνημα που στήριξε τόσο πολύ τον αγώνα της ελληνικής ανεξαρτησίας. Η συμβολή της ελληνικής γλώσσας δεν περιορίζεται όμως εκεί. Κατά τη νεότερη εποχή των επιστημονικών και τεχνολογικών ανακαλύψεων, η Ευρώπη στράφηκε εκ νέου σε αυτήν για να ονομάσει ό,τι καινούριο. Τηλέφωνο, τηλεγράφημα, φωτογραφία, κινηματογράφος. Το ίδιο συμβαίνει και σήμερα στην εποχή της τεχνολογίας και της τεχνητής νοημοσύνης, με όρους όπως micro, nano, tera, meta, android, anthropoid.
Πιο σημαντικές όμως από τις ίδιες τις λέξεις είναι οι έννοιες και οι τρόποι σκέψης που αυτές μετέφεραν. Η αριστοτελική λογική, με τη συστηματική ταξινόμηση και τους συλλογισμούς, εξακολουθεί να αποτελεί θεμέλιο για αλγοριθμικά συστήματα και σύγχρονες μορφές υπολογιστικής σκέψης. Στο άρθρο «How Aristotle Created the Computer», ο Chris Dixon εξηγεί πώς η αριστοτελική λογική, συλλογισμοί και δομή επιχειρημάτων ενέπνευσε τον George Boole να αναπτύξει την Boolean Algebra, η οποία έγινε το μαθηματικό θεμέλιο των ψηφιακών κυκλωμάτων, των αλγορίθμων και της σύγχρονης υπολογιστικής σκέψης, με επιρροή μέχρι τον Alan Turing και την τεχνητή νοημοσύνη. Η πλατωνική ηθική, με την αναζήτηση του αληθινά καλού και του καλού καγαθού, προσφέρει πλαίσιο προβληματισμού για τα ηθικά διλήμματα της τεχνητής νοημοσύνης, τη δικαιοσύνη, τη διαφάνεια και τον σεβασμό της ανθρώπινης αξιοπρέπειας. Η σοκρατική μεευτική, ο διάλογος μέσω των ερωτήσεων που οδηγούν σε αυτοεξέταση και κριτική σκέψη, βρίσκει εφαρμογή σήμερα σε διαλογικά εκπαιδευτικά εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης, όπως οι λεγόμενοι Socratic Tutors, τα μεγάλα γλωσσικά μοντέλα που αναπτύσσονται από οργανισμούς όπως η OpenAI, η Google DeepMind και η Anthropic, καθώς και σε πλατφόρμες διερευνητικής μάθησης, όπου ο χρήστης δεν λαμβάνει έτοιμες απαντήσεις, αλλά καθοδηγείται μέσω ερωτήσεων για να αναπτύξει κρίση και αναστοχασμό. Οι ερωτήσεις που ενθαρρύνονται τα παιδιά να διατυπώνουν κατά τη χρήση ψηφιακών συστημάτων επαναφέρουν το διάλογο στο κέντρο της μάθησης και αποκαλύπτουν πόσο επίκαιρη και πρωτοποριακή παραμένει η σοκρατική σύλληψη της γνώσης μέσω των ερωτήσεων. Δεν είναι τυχαίο ότι τα τελευταία χρόνια παρατηρείται διεθνώς αυτό που έχει περιγραφεί ως η επιστροφή των ανθρωπιστικών σπουδών ή με τον εύστοχο όρο του Στίβεν Τζόνσον ως Revenge of the Humanities, η εκδίκηση των ανθρωπιστικών σπουδών. Καθώς η τεχνητή νοημοσύνη αυτοματοποιεί ολοένα και περισσότερες τεχνικές και επαναλαμβανόμενες διαδικασίες, δεξιότητες όπως η κριτική σκέψη, η ηθική κρίση, η ακρίβεια του λόγου, η πολιτισμική ευαισθησία και η κατανόηση των ανθρωπίνων συναισθημάτων αποκτούν ιδιαίτερη σημασία. Πρόκειται για δεξιότητες που καλλιεργούνται συστηματικά στο πεδίο των κλασικών και ανθρωπιστικών σπουδών. Στο πλαίσιο αυτό, μεγάλες τεχνολογικές εταιρείες όπως η Google, η OpenAI και η Anthropic εντάσσουν όλο και συχνότερα φιλολόγους, φιλοσόφους και αποφύτους ανθρωπιστικών επιστημών σε ρόλους που αφορούν τον σχεδιασμό και την ευθυγράμμιση συστημάτων τεχνητής νοημοσύνης και ηθικής της τεχνητής νοημοσύνης, όπως και την πολιτισμική προσαρμογή. Όπως επισημαίνεται και στο Future of Jobs Report 2025 του World Economic Forum, οι δεξιότητες που αναμένεται να αποκτήσουν καθοριστική σημασία τα επόμενα χρόνια αφορούν κυρίως την κριτική σκέψη, την ικανότητα ανάλυσης, τη δημιουργικότητα, την προσαρμοστικότητα και τη σύνθετη επίλυση προβλημάτων. Σε ένα περιβάλλον όπου η τεχνητή νοημοσύνη καθιστά την πληροφορία άμεσα προσβάσιμη, η ανθρώπινη κρίση, η ερμηνεία και η κατανόηση του νοήματος αναδεικνύονται σε κεντρικά ζητούμενα της εκπαίδευσης και της αγοράς εργασίας. Η γνώση αρχαίων ελληνικών και λατινικών προσφέρει σε αυτό το πλαίσιο συγκεκριμένο και μετρήσιμο πλεονέκτημα. Η εντατική γραμματική ανάλυση, η σημασιολογική ακρίβεια, η κατανόηση ιστορικού και του πολιτισμικού πλαισίου και η εξοικείωση με σύνθετες λογικές δομές κειμένων καλλιεργούν δεξιότητες κρίσιμες για εξειδικευμένους ρόλους στην τεχνητή νοημοσύνη. Αν και δεν αποτελούν προϋπόθεση για κάθε τεχνική ειδικότητα, σε τομείς όπως η επεξεργασία αρχαίων κειμένων με τη βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης, η πολυγλωσσική αξιολόγηση και η ηθική εποπτεία συστημάτων, οι κλασικές σπουδές προσδίδουν σαφές συγκριτικό πλεονέκτημα. Όμως, παρά το γεγονός ότι καθίσταται ολοένα και πιο σαφές πως οι δεξιότητες που καλλιεργούνται μέσω των αρχαίων ελληνικών και των λατινικών αποκτούν εκ νέου σημασία στο νέο σύγχρονο τεχνολογικό περιβάλλον, το ενδιαφέρον για τις κλασικές και ανθρωπιστικές σπουδές παραμένει περιορισμένο. Η παρακμή του ενδιαφέροντος δεν οφείλεται στην απώλεια της αξίας τους, αλλά σε μια ιστορική ασυνέχεια της μεθόδου διδασκαλίας τους. Από τον 16ο έως τα μέσα του 19ου αιώνα, η διδασκαλία των αρχαίων ελληνικών και των λατινικών στηριζόταν σε πιο άμεσες και λειτουργικές παιδαγωγικές πρακτικές, με έμφαση στην κατανόηση, την ακρόαση,
και τη χρήση της γλώσσας. Τα λατινικά λειτουργούσαν ακόμη ως lingua franca στην εκπαίδευση, στην εκκλησία και στη διοίκηση, ενώ οι μαθητές εισάγονταν στις κλασικές γλώσσες από μικρή ηλικία, συχνά μέσω επανάληψης, διαλόγου και σταδιακής εξοικείωσης πριν από τη συστηματική γραμματική ανάλυση. Από τα μέσα του 10ου αιώνα και εξής, η επικράτηση μιας πιο ακαδημαϊκής φιλολογικής προσέγγισης με έμφαση στην αποστήθηση, τη μετάφραση και τη γραμματική τυποποίηση μετέβαλε ριζικά τον τρόπο διδασκαλίας. Η μετατόπιση αυτή, αν και εξυπηρέτησε επιστημονικούς και ερευνητικούς σκοπούς, απομάκρυνε τη γλώσσα από τη βιωματική της διάσταση, καθιστώντας δυσκολότερη την πρόσβαση των νεωτέρων ηλικιών σε αυτήν. Αν επιθυμούμε πραγματικά την επιστροφή των νέων στις κλασικές και ανθρωπιστικές επιστήμες, η απάντηση δεν βρίσκεται στη μείωση των απαιτήσεων στα μαθήματα αυτά, αλλά στην ανανέωση της μεθόδου διδασκαλίας. Μία μέθοδος που επανασυνδέει τη γλώσσα με την κριτική σκέψη, τη λογική συνοχή και ειδικά στην περίοδο αυτή που διανύουμε της τεχνητής νοημοσύνης, η ηθική κρίση γίνεται πιο αναγκαία από ποτέ. Υπό αυτή την έννοια, η επένδυση στην ελληνική γλώσσα και την κλασική παιδεία συνιστά στρατηγική επιλογή για το μέλλον. Σε ένα περιβάλλον όπου η τεχνητή νοημοσύνη αναλαμβάνει ολοένα και περισσότερες διαδικασίες, καθίσταται αναγκαία η καλλιέργεια της ανθρώπινης σκέψης σε βάθος, της κριτικής ικανότητας, της ερμηνείας και της ηθικής κρίσης, δεξιοτήτων που η ελληνική γλώσσα καλλιεργεί εδώ και αιώνες. Με τον τρόπο αυτό, η ελληνική γλώσσα επανατοποθετείται στο φυσικό της ρόλο, ως διαχρονικό εργαλείο σκέψης. Μέσα από αυτήν διαμορφώθηκαν οι έννοιες με τις οποίες η Ευρώπη έμαθε να σκέφτεται, να αναλύει, να αμφισβητεί και να δημιουργεί, με την κλασική παιδεία να συνθέτει τον πυρήνα της ευρωπαϊκής διανόησης, της τέχνης, της φιλοσοφίας και της επιστημονικής προόδου. Αν σήμερα καλούμαστε να επανεξετάσουμε τη θέση της στην εκπαίδευση, οφείλουμε πρωτίστως να εξετάσουμε την ανάγκη της ανανέωσης της μεθόδου, ώστε η γλώσσα να επανέλθει στο φυσικό της ρόλο, ως ζωντανό όργανο νοήματος, κρίσης και ευθύνης, ιδιαιτέρως στην εποχή της τεχνικής νοημοσύνης, για λόγους που ήδη προαναφέρθησαν. Η ελληνική γλώσσα δεν ανήκει μόνο στην Ελλάδα, ανήκει στην Ευρώπη. Σε αυτή την κόρη που μεταφέρθηκε στην Ήπειρο, σε αυτήν εδώ, την Ήπειρο, και μαζί της μετέφερε και έναν ολόκληρο πολιτισμό. Στα σκοτεινά χρόνια της τουρκικής κατοχής, όταν η ίδια η Ελλάδα στερήθηκε την ελευθερία της, η ελληνική γλώσσα βρήκε καταφύγιο στα ευρωπαϊκά πανεπιστήμια, στις βιβλιοθήκες, στα εργαστήρια των ουμανιστών, στη σκέψη φιλοσόφων και λογίων που την αγκάλιασαν, τη μελέτησαν, τη δίδαξαν και τη διέσωσαν. Χάρη σε αυτούς, η ελληνική γλώσσα δεν έπαψε ποτέ να είναι παρούσα στον ευρωπαϊκό πολιτισμό. Συνέχισε να εμπνέει, να μορφώνει και να υμνείται ως θεμέλιο της κοινής μας πνευματικής ταυτότητας. Σε αυτή τη διαδρομή, η ελληνική γλώσσα μαζί με την ευρωπαϊκή ανθρωπιστική παράδοση που τη διέσωσε και τη σεβάστηκε, παραμένει οδηγός. Όπως η Ευρώπη της μυθολογίας συνδέθηκε με το ευρύ βλέμμα προς τον κόσμο, έτσι και η ελληνική γλώσσα υπήρξε επί αιώνες φορέας τρόπων σκέψης που επέτρεψαν στον άνθρωπο να παρατηρεί, να ερμηνεύει και να νοηματοδοτεί την πορεία του. Με τη μοναδική της ακρίβεια στη διατύπωση ενιών, τη βαθιά σύνδεση λόγου και νοήματος και τη διαρκή της συνομιλία με τη φιλοσοφία, την παιδεία και την επιστήμη, η ελληνική γλώσσα συνεχίζει να προσφέρει ένα σταθερό ενιολογικό υπόβαθρο στο σύγχρονο κόσμο. Σε μια συναρπαστική και αβέβαιη ιστορική συνθήκη, παραμένει παρούσα ως σύμμαχος σκέψης και κρίσης. Και ίσως τελικά αυτό να είναι και το βαθύτερο μήνυμα της Παγκόσμιας ημέρας ελληνικής γλώσσας. Ότι σε ένα κόσμο που αλλάζει ραγδαία, η πρόοδος δεν μετριέται μόνο με ό,τι μπορούμε να κάνουμε, αλλά και με το πώς σκεφτόμαστε για αυτό που κάνουμε. Και σε αυτή τη σκέψη, η ελληνική γλώσσα εξακολουθεί να μας δείχνει το δρόμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.